Γεια σας παιδιά. Είμαστε στο χωράφι, μαζεύουμε γιαρμάδες παιδιά, οι περίφημοι γιαρμάδες. Και ας ξεκινήσουμε παιδιά από τους περίφημους γιαρμάδες. Είναι τα λεγόμενα Red Haven. Αυτό είναι ο γιαρμάς. Ξεφλουδίζεται παιδιά χωρίς μαχαίρι, με το χέρι. Αυτός είναι ο περίφημος γιαρμάς, η Μαθίας. Συγκεκριμένα στην Άουσα. Δέστε εδώ πως βγαίνει. Ξεφλουδίζεται και μόνο από το τράβηγμα ενός χεριού. Βάζει το δάχτυλο μέσα. Πω ρε παιδιά, αυτό είναι. Κοιτάξτε εδώ. Το καλύτερο ροδάκινο παιδιά στον κόσμο. Πεντακάθαρο από μέσα. Λιώνει παιδιά, λιώνει. Τρέχουν τα ζουμιά. Αυτό είναι το Red Haven. Ο γιαρμάς παιδιά. Και μόνο αυτός είναι ο γιαρμάς. Κανένα άλλο. Τέλος.